Επειδή δεν μπορούμε να βρούμε χρυσούς ανθρώπους εύκολα γύρω μας, γιατί δεν ψάχνουμε μάλλον. Χρυσοθύρες. Βρίσκουμε χρυσοθύρες. Το κατάλαβα, το θέμα. Πάμε στην Ανθή Βούλγαρη, που είναι μαζί με τον κύριο Γαβαλά. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, Ανθούλα. Λοιπόν, όντως η οικονομική κρίση με έχει σπρώξει εδώ στον κύριο Γαβαλά, ο οποίος προσπαθεί να με πείσει τώρα ότι με αυτά τα μηχανήματα, με τους ανιχνευτές μετάλλων, θα βρω χρυσό. Σωστά. Βέβαια, αυτός είναι και σκοπός των ανιχνευτών μετάλλων, αλλά όχι μόνο βέβαια αυτός. Γενικά για μέταλλα είναι, αλλά ειδικά αυτά τα οποία τέλος πάντων μπορεί να λύσουν το πρόβλημα της οικονομικής κρίσης, λέγονται ανιχνευτές μετάλλων με δίσκο και αποστάσεως. Μπορούμε από μια μακρινή απόσταση να δούμε μια πιθανή τοποθεσία που μπορεί να υπάρχει κρυμμένος ένας θησαυρός και εν συνεχεία με το δεύτερο μηχάνημα να προσδιορίσουμε το ακριβές σημείο. Είναι απλά στη χρήση τους. Απλά στη χρήση τους είναι, αρκεί κάποιος να σου δείξει τα 5 βασικά πράγματα. Σήμερα η τεχνολογία, η ψηφιακή τεχνολογία έχει φτάσει στο σημείο να μπορεί και ένα παιδί ακόμα να ρυθμίσει ένα πολύ καλό μηχάνημα, κομπιούτερ όπως είναι αυτό που κρατάω. Η οικονομική κρίση έχει αυξήσει τη δική σας τη δουλειά. Τη δική μας τη δουλειά σίγουρα δεν είναι παράλληλα, αντίθετες οι κατευθύνσεις της οικονομικής κρίσης από εμάς. Το θέμα είναι όμως ότι για πρώτη φορά... Κύριε Γαβαλά, κονομάτε δηλαδή. Δυστυχώς δεν έχει ο κόσμος λεφτά, κύριε Χαριτάτο, να αγοράσει μηχανήματα και μας ζητάνε με δόσεις. Εγώ βρήκα ένα μηχάνημα, το έχω δώσει στο στούντιο, μας δώσατε λίγο να το... Αν το γυρίσει πάω στα χτυπάει πάει, γιατί είσαι χρυσό παιδί. Ναι, δεν το γύρισε πάνω. Θα σου πω όμως κάτι, εσύ δεν θα μπορείς να βρεις εδώ πέρα αυτά που θα βρω εγώ και θα σας δείξουμε τώρα. Εδώ ψάχνουμε να βρούμε πεντόλιρα, να βρούμε ασημένια. Μερικά μου δεν βρήκα τίποτα. Κάρβουνα. Άνθρακες ο θησαυρός που ψάχνω. Δεν έχουμε κάρβουνα. Εδώ τα κάρβουνα είναι για τα παϊδάκια, δεν είναι για τους ανιχνευτές. Κύριε Γαβαλά, να σας ρωτήσω κάτι. Μου έχει τύχει πολλές φορές κάνοντας ράφτινγκ, καγιάκ στο Βοηδομάτι, στον Ναό Ποταμό, στα ζαχοροχώρια πάνω στην Ήπειρο. Βλέπεις τρύπες στον φορές. εθνικό δρυμό Βίκοαο, να βλέπω κάτι περίεργες απογευματινές ώρες, κάποιους κυρίους με κάτι τέτοια μηχανήματα και να ψάχνουν μέσα στα βότσαλα εκεί παράκτια. Είναι παράνομο αυτό νομίζω, έτσι. Γιατί είναι και εθνικός δρυμός και οποιαδήποτε ανθρώπινη δραστηριότητα απαγορεύεται ούτως ή άλλως. Αν δεν είναι, όχι, επιτρέπεται υπό όρους. Δηλαδή, αν ψάχνουμε να βρούμε κάποιο. Κύριε Γαβαλά μου, στον εθνικό δρυμό απαγορεύεται. Αφού οποιαδήποτε ανθρώπινη δραστηριότητα εκεί και φωτιά να ανάψει. Μπορεί να πούμε ότι ψάχνουμε να βρούμε κάτι που είχαμε χάσει. Μισό λεπτό. Και έκανα ράφι και μου έπεσε το χρυσό δαχτυλίδι. Επειδή έχω κάνει ρεπορτάζ πριν 3 χρόνια, το να ψάξω δεν απαγορεύεται. Αν κάνει ένα αίτημα σε υπηρεσία αρμόδια, μπορεί να ψάξει, να σκάψει, απαγορεύεται χωρί άλλο. Όχι, μιλάμε ότι είχαν ανοίξει τρύπα 1 μέτρο μέσα στο. Κάνουν του αρουραίου, τι να κάνουν. Αυτό το απλό. Αλλά το περιβάλλον. Για πείτε μας πώς λειτουργεί αυτό τώρα, έχει αποτελέσματα ή είναι κατά περίπτωση. Να κάνουμε μία επίδειξη να το δείτε. Ναι, να κάνουμε. Ωραία, δείξτε μας κύριε Γαβαλά πώς λειτουργεί αυτό. Να σταματήσω γιατί δεν ξέρω να μας δείξει ο κύριος Γαβαλάς. Ωραία, καταρχάς το μηχάνημα το βασικό το οποίο είδαμε την περιοχή περίπου που υπάρχουν τα αντικείμενα, το αφήνουμε στην άκρη. Ωραία, το κρατάω εγώ. Κρατήστε το εσείς. Και βάζουμε πλέον το κύριο μηχάνημα. Να, χρυσοθύρας, το είδες. Το μηχάνημα στην οθόνη του μέσα μας δίνει πολλές πληροφορίες για να καταλάβουμε τι είναι αυτό το οποίο χτυπάει. Εδώ αν περάσουμε όπως βλέπετε πάνω από ένα πέταλο, η οθόνη μας έβγαλε μια κυματομορφή, ένα αρνητικό κωδικό και ένα σύμβολο πέταλου, καρφιού. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο άχρηστο, δεν χρειάζεται να σκάψουμε να το βγάλουμε. Μόλις περάσουμε πάνω από ένα ασημένιο νόμισμα. Χτυπάει. Μάλιστα αυτό είναι το νόμισμα. Σύμφωνα με το προηγούμενο ρεπορτάζ. Είναι το Βασιλιάδων αυτό, ξέρετε, το 30. Κύριε Γαβαλά, κύριε Γαβαλά. Αναλόγως το πώς. Κύριε Γαβαλά, να κάνω και εγώ το τεστ να δω αν μπορώ να μιμηθώ αυτά που μας δείξατε. Κάτι να δω. Κάτι χρυσό. Δεν κουβαλάει κύριε Βαλιάρ. Αυτό είναι ασημένιο και βλέπουμε την κυματομορφή του ασημένιου είναι πιο ψηλή από τις υπόλοιπες. Έχει χρυσό κόμμα η κυρία Βαλιάνου. Είναι δώρο του Μάκη του Γεωργίου του συζύγου. Είναι χρυσό παιδί ο Μάκης. Ο κύριος Βελόπουλος δεν έχει μαζί του. Να δω. Έχουμε και